Επιστροφή στο στούντιο, στο δεύτερο μέρος της εκπομπής, κίτρινος τύπος, κυρίες και κύριοι, για όσους ανοίξετε τώρα τους δέκτες σας, οι καταγγελίες που αφορούν στην κλινική του μευτήρα Ευάγγελου Βλασόπουλου φιλοξενούνται σήμερα εδώ στην εκπομπή, αλλά και η πλευρά του γιατρού, μία αμαία, μία νοσηλεύτρια, κυρία Άννα Λαγά, μπλέκεται από μία τηλεφωνική συνδιάλεξη, και ο κύριος Βαρελίδης, μευτήρας, φίλος του γιατρού. Κύριε Βαρελίδη, και κουμπάρος του γιατρού. Και βέβαια σπεύσατε να πείτε τη δική σας γνώμη για τον φίλο σας και για τον συνάδελφό σας. Και για τον εαυτό μου και για τους υπόλοιπους γιατρούς μαγικού. Καλά, μην είναι. Αισθάνομαι ενοχές όταν αυτά τα πράγματα δεν ελέγχουν. Και θα σου εξηγήσω αμέσως. Δεν αναγκαίνω να σου εξηγήσω. Όχι για σένα. Όχι στην πλάτη σας όλους τους υπόλοιπους γιατρούς, γιατί που ξέρετε τι κάνουν οι υπόλοιποι. Ο καθένας έχει το παίζει το δικό του παιχνίδι. Κάτι ξέρω. 32 χρόνια σε αυτή τη δουλειά, κάτι ξέρω. Γνώρισα συναδέλφους, έντιμους, σωστούς, ειλικρινείς, ωραίους, άψογους, τέλειους όπως είναι ο Βλασόπουλος που λέει, και ακούω αυτά τα πράγματα που ακούω. Οπότε. Είδα δύο βίντεο σήμερα. Εγώ είχα δει παλιότερα, πριν από μία εβδομάδα, λοιπόν, ένα, λοιπόν, και αυτό ήταν μισό σήμερα. Που σημαίνει, δεν το ήξερε το υπόλοιπο ότι υπήρξε και άλλο παραμύθι της κυρίας σας. Λοιπόν, τη λέω παραμυθίδου, δεν άκουσα ούτε επώνυμο. Ή είναι μυθομανίδου, πώς τη λένε. Θα προτιμούσα να μην. Να μην πούμε ονόματα. Δεν όχι, θέλει αυτή το όνομα της. Αλλά εμείς όμως. Θέλει το όνομα της. Να μην χρησιμοποιήσει. Εδώ διαπομπεύει. Ναι, αλλά όχι ακριβώς λοιπόν, χαρακτηρισμού. Δεν κάνω χαρακτηρισμό. Κανένα. Παραμυθίδου την. Έμα και εκείνη η παραμυθίδη λέει τους άλλους. Ποιος. Τον γιατρό που ποιον? Έκανε αυτό υποτίθεται. Αυτή μα την... αυτό λέω και δεν λέει το όνομά της. Όχι, αυτό δεν θα οφείλει, το έχει υποχρέωση λοιπόν. Έχει υποχρέωση να πει είμαι η μυθομανίδου Σούλα. Μέα λοιπόν. Μέα ναι. Είναι, το ξέρω Τόμα. Και κάνει το άλλο βίντεο. Το άλλο βίντεο. Και όποιον βγαίνει να καταγγείλει γιατί δεν έχω αντί... πιστεύει στη ιδεοντολογία. Όχι, δεν είναι ιδεοντολογία. Σόλτο, έτσι καταγγέλνεις επώνυμα. Αποδείξτε ωραία ανδρίκια ότι... που λέω εγώ. Πολύ ωραία. Εσείς πώς το γνωρίζετε τώρα ότι αυτή η γυναίκα δεν λέει την αλήθεια. Θα σας πω αμέσως αυτό θα εξηγήσω. Δεν την ξέρω καταρχάς την κυρία. Τώρα την είδα στο βίντεο, καλή είναι. Λοιπόν, πρώτον. Στο πρώτο βίντεο έλεγε ουδέτερη, ρώτησε η δημοσιογράφος, τι σχέσεις έχετε, φιλικές, εχθρικές, με τον γιατρό. Και είπε ουδέτερη. Έχει σημασία. Δεύτερο, είναι ολιγόμενη η παραμονή της εκεί. Για ένα τέτοιο τέλειο σκηνοθετημένο, όπως λέει, έγκλημα, θα έπαιρνε ο Βλασόπουλος τη μέα την ολιγόμενη. Ερώτημα. Εγώ μπορώ να σας απαντήσω σε αυτό. Δύο. Θα να μου απαντήσω. Να, και την ουδέτερη. Διότι είναι ποινικά κολάσιμη πράξη. Να τα θέτετε ένα-ένα. Ναι, ένα-ένα. Ουδέτερη και ολιγόμενη παραμονή. Μάλιστα. Αυτό δεν παίρνεις για τέτοια πράξη. Τότε θα τον είχα σούπερ ηλίθιο τον κύριο Βλασόπουλο και όχι φίλο. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν τον έχω για ηλίθιο, πανέξυπνο, ικανό, φιλότιμο, άψογο, ναι. Ακούστε με τώρα. Λοιπόν, ηλίθιος αν είναι, τον αποκηρύσω από τώρα αν αποδειχθεί. Πιστεύετε λοιπόν. Εσείς ότι... Δεν θα αποδειχθεί. Περίμενε να τελειώσω τη σκέψη. Εκτός και θες να ρωτήσω το ουδέτερο. Επειδή θέσατε κάποια ερωτήματα, ναι. Να κάνω εγώ το συνήγορο του διαβόλου. Ό,τι θέλεις, βέβαια. Για να μην υπάρχει μονόλογος και για να βοηθήσουμε το διάλογο. Μία-μία η οποία μένει κοντά και εργάζεται σε έναν γιατρό, είναι αλήθεια ότι τον βλέπει με δέος, έτσι δεν είναι. Δεν το πιστεύω. Μπορεί να το βλέπει ερωτικά. Μπορεί να το βλέπει ερωτικά και όπως θέλει. Όπως θέλετε. Μπορεί να το βλέπει εχθρικά. Συνήθως το αντίθετο. Μπορεί να το ζηλεύει, ό,τι θέλει. Συνήθως από ό,τι θέλει. Όχι, με δέος. Μάλλον οι γιατροί. Με δέος οι σοβαρές κυρίες. Μάλλον οι κάποιοι γιατροί κοιτούν ερωτικά τις μέρες και τις ωραίες νοσοκομείες. Μπορεί και αυτό γίνεται. Αντίθετο το συμβαίνει. Μα ποιος είναι ο κανόνας. Όλα συμβαίνουν, αλλά τα πάντα ρίχνουν. Κύριε Βαρελίδη, μην πάτε ανάποδα στη φύση. Δεν πάω. Καθόλου δεν πάω. Αυτό σου λέω εγώ. Εσύ το τοποθετείς. Το δεδομένο όμως το οποίο θέτεται ότι μία μέα 9 μηνών δεν μπορεί να την εμπιστευτεί. 9, 8, 5, 8 μήνες. Δεν μπορεί να την εμπιστευτεί ο γιατρός. Δεν είναι αληθεύει, δεν είναι αληθοφανές. Να σου πω για ποιο λόγο. Διότι αυτή η γυναίκα υποτίθεται ότι τότε δεν είχε προγραμματίσει να φύγει. Είχε βρει λοιπόν μια πολύ καλή δουλειά σε μια ιδιωτική κλινική. Για ποιο λόγο ο γιατρός να μην την εμπιστευτεί δηλαδή. Πολύ περισσότερο που ήταν καινούρια, φοβόταν και δεν θα άνοιγε, δεν θα τολμούσε ποτέ να ανοίξει το στόμα της. Δεν είναι εύλογο και το δικό μου το ερώτημα. Όχι.
Όχι. Να σου πω γιατί δεν είναι εύλογο. Διότι όταν κάνεις μια παράνομη πράξη, χρησιμοποιείς τουλάχιστον δικά σου άτομα. Mm-hmm. Αυτή μόνη της έλεγε στο προηγούμενο βίντεο ότι ήταν ουδέτερη. Για συνεχίστε. Δηλαδή ίσως εχθρική. Συνεχίστε. Ένα λοιπόν. Δύο. Λέει ήρθε ένα νεαρό ζευγάρι. Mm-hmm. Όχι, δεν είπε νεαρό ζευγάρι. Βάλει το βίντεο και δες το. Νεαρό ζευγάρι. Στην πρώτη περίπτωση. Με τον παππού, με τη γιαγιά και τον άλλο παππού, τη γιαγιά. Δηλαδή τη μάνα τη, τον πατέρα τη, την πεθερά τη και τον πεθερό τη. Για να καταλαβαίνει ο κόσμο. Να πείσει ποιου. Γιατί πράγμα. Πρώτα απ' όλα, νεαρό ζευγάρι δεν αγοράζει παιδί. Γιατί. Τι. Για ποιο λόγο. Γιατί εξαντλεί όλε τι μεθόδου τη φύση. Με συγχωρείτε πολύ. Να κάνει δικό τη παιδί. Με συγχωρείτε πολύ, αλλά ω μεσήρα οφείλετε να γνωρίζετε ότι υπάρχουν νεαρά ζευγάρια με γυναίκε χωρί μήτρα, χωρί άλπιγε, χωρί καμία δυνατότητα να τεκνοποιήσουν. Τι εννοείς εγκίνητης, να μην ξέρω γυναικολογία. Όχι, έχουν χειρουργηθεί, αλλά και... Τι κανονική ιστερεκτομή, αυτά είναι σπανιότητα. Γιατί λοιπόν να μην είναι μια τέτοια περίπτωση. Μα εδώ... όχι, γιατί μα εδώ δεν μας λέει με την νοημοσύνη των τηλεθεατών με αυτό δεν υποτιμώ κανένα. Δεν υπάρχουν νεαρές γυναίκες που δεν μπορούν να τεκνοποιήσουν. Εγώ ξέρω ότι όλα τα ζευγάρια εξαντλούν όλους τους τρόπους που τους παρέχει η φύση. Βεβαίως. Εάν όμως υπάρχει δυνατότητα. Και η ιατρική. Εάν υπάρχει δυνατότητα, αν δεν υπάρχει. Μα μας λέει ότι είχε η κυρία, ότι αυτό το νεαρό ζευγάρι, η γυναίκα δεν είχε μήτρα ή δεν είχε ανδρικό μόριο ο άνδρας της, μας λέει τέτοια όχι, πράγματα. Αλλά εσείς ξεκινάτε. Μισό λεπτό, να σας πω γιατί. Γιατί εσείς ξεκινάτε με δεδομένο το γεγονός ότι αυτή η γυναίκα ήταν. Ότι καταρχήν δεν συνέβη κάτι τέτοιο στην κλινική του κυρίου Βλασόπουλου. Γιατί το ξέρω. Αυτό ακριβώς σας λέω. Εγώ μιλάω. Το διάλογο διευκολύνω. Ιατρικά. Εσείς ξεκινάτε με δεδομένο αυτό. Εγώ ξεκινώ με δεδομένο. Η πιθανότητα ότι δεν είχε μήτρα. Όχι, ότι μπορεί να έχει συμβεί και εφόσον συνέβη, το ότι ήταν νεαρό το ζευγάρι δεν σημαίνει ότι δεν μπορούσε να συμβεί κάτι τέτοιο. Ή ότι η καταγγελία δεν είναι αληθοφανή. Προσέξτε μου, γιατί πιστεύω ότι η κυρία πρέπει να είναι στημένη ιστορία, δεν ξέρω από ποιου. Γι' αυτό ακριβώς δεν μπορώ να καταλάβω από αυτά που λέει τίποτα το θετικό. Ωραία, η κυρία από όλα την Κρήτη πριν γενικά γιατρέ, και αόριστα. Κυρία Γαλουφαλάκη από την Κρήτη στημένη. Η ΜΕΑ είναι στημένη. Όλοι ετούτοι εδώ είναι στημένοι. Η Κρήτη ήρθε από τη Νέα Ζηλανδία. Βέβαια. Πολύ μακριά. Η Νέα Ζηλανδία φημίζεται για τα αμνοερήφια της, μάλλον τους αμνούς της νομίζω. Λοιπόν και οι Αγελάδες τι έχουν, τρελές εκεί έχουν ή δεν έχουν. Δεν βρήκε σούπερ μάρκετ στη Νέα Ζηλανδία και έμαθε ότι στην Ελλάδα θα βρει. Και μάλιστα στον Πειραιά. Στα Χανιά βέβαια δεν έχει σούπερ μάρκετ ή έχει ένα-δύο, δεν ξέρω. Δεν έχω επισκεφθεί την πόλη πρόσφατα. Ακούστε. Αλλά δεν παρεξηγώ. Δεν είπε τίποτα η κυρία, η προηγούμενη η κυρία Τρέτα Φιλοπούλου. Δεν παρεξηγώ. Δεν κυρία είπε Βαρελίδη, τίποτα. Μισό λεπτό, επιτρέψτε μου. Δεν παρεξηγώ τον τρόπο που χειρίζεστε το λόγο, το χιούμορ σας ή όχι, δεν είναι χιούμορ. Τα δεικτικά σας σχόλια. Δεν είναι χιούμορ. Πολύ πιθανόν όμως. Χιούμορ για να καταλάβετε. Πολύ πιθανόν να εκθέτουμε κάποιους ανθρώπους. Ότι τα τσιγκέλια τα είδε η κυρία και τα φαντάστηκε εκεί. Γιατί είδε κανένα τσιγκέλι σε καμιά κλινική να κρεμά παιδάκια. Για το Θεό. Αυτό μας λέει. Έχω δει πραγματικά τσιγκέλια στον Ταού Πεντέλης. Δεν, πραγματικά τσιγκέλια. Στον Ταού Πεντέλης, επειδή έτυχε να το δω. Λοιπόν, είναι υπαρκτό. Δεν ευθύνεται ο Βλασόπουλος γι' αυτό ή εγώ. Αν έχω δει. Διότι αυτή τη στιγμή αισθάνομαι ένοχος εγώ. Αισθάνεται ο Βλασόπουλος, ο οποίος διαπομπεύεται, Μάικ. Από αυτά που λέει η κυρία. Τα τσιγκέλια. Τα τσιγκέλια εκεί που τάδες. Δεν διαφωνώ. Πάμε τώρα να δούμε μια άλλη περίπτωση. Όχι, δύο λεπτά να τελειώσω. Κάτι η κυρία δεν έχει συνείδηση. Τη λένε ασυνείδητη. Η ελαστική συνείδηση έχει η κυρία. Όχι, πολύ αυτό, ελαστική. Αυτό δεν διότι προτεύω. Όχι, το 81, μα το 81 έγινε το γεγονός. Γιατί δεν προκαλείτε. Δεν προκαλώ. Να σας πω κάτι. Μα το γεγονός έγινε το 81, το 96, το θυμήθηκε. Επειδή δηλαδή, σας παρακαλώ. Και είναι ένοχος, σας παρακαλώ. Μα σας παρακαλώ κι εγώ. Έχω την εντύπωση ότι δεν προσφέρετε καλή προστασία στο φίλο σας. Σε ποιον? Στο γιατρό, στον κύριο Βλασόπουλο. Να σας πω για ποιο λόγο. Γιατί? Υπάρχει κίνδυνος. Εάν είστε εσείς τόσο προκλητικός. Δεν είμαι προκλητικός. Πιστεύω η κυρία ότι είναι ασυνείδητη, διότι ένα συνειδητός και υγιής θα πήγαινε, κύριε Τριανταφυλόπουλε. Θα πήγαινε κύριε Τριανταφυλόπουλε να το καταγγείλει τότε, διότι είναι συνένοχη και στην πράξη. Λέει είμαι παρούσα. Δεν αναφέρει αναισθησιολόγο που την κοίμησε. Ο άλλος την έκοψε, λέει. Τι έκοψε. Άνθρωπο έκοψε, για το Θεό. Δηλαδή, τραύμα. Κοιμίζουμε επιπλοκές από την άρκωση. Μπορεί να πεθάνει η γυναίκα.
τα λέει αυτή έτσι απριόρι και λες εσύ, κινδυνεύει ο φίλος μου εγώ. Σας παρακαλώ, δεν εργάζεστε σε μευτήριο. Σήμερα γνωρίζετε πολύ καλά ότι οι εκτρώσεις γίνονται με ρυθμό πολυβόλου. Ναι, και την άρκωση την κάνουν πολυβόλο... και οι νοσηλευτές. Τώρα μη σου πω τη φράση, δεν επιτρέπεται, ναι. Δεν γίνεται πολυβόλο. Δεν γίνονται. Ελαττώθηκαν, θες να πεις. Όχι. Τα πολυβόλα γινόνται σαν παλιά. Εν πάση περιπτώσει όμως, την άρκωση που λέτε ότι φοβάστε, κάποια μευτήρια εδώ στο κέντρο της Αθήνας δεν φροντίζουν να έχουν ούτε αναισθησιολόγο την ώρα που γίνεται η... αυτή η πράξη η ιατρική. Αυτό. Εάν κανείς τη χαρακτηρίζει ιατρική σήμερα... πράξη. Επιτρέψτε μου λοιπόν να πω ότι δεν είναι επιχείρημα το ότι από την άρκωση μπορείς να μείνεις φυτός. Σαφώς από την άρκωση μπορείς να μείνεις φυτός. Όχι, δεν είπα να μείνεις. Αν όμως ο πόθος. Ένα λεπτό. Λέω, έχει προκέσει κάθε επέμβαση να κοπεί η γυναίκα για να αποδείξει πού. Στη μάνα της και στον πατέρα της και στην πεθερά της και στον πεθερό της. Και δεν έβαζε η χριστιανή τα μαξιλάρια 9 μήνες. Έτσι γίνεται το παιδί. Ωραία. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Να μου απαντήσετε. Γιατί έγινε, όχι, ερώτημα θέτω σε εσένα στην νοημοσύνη. Γιατί το. Έγινε αυτός ο εικονικός τοκετός, να πείσει ποιον, τον εισαγγελέα, ποιον. Το σόι της. Ποιον σόι, τι ανάγκη είχε από το σόι της αυτή, 9 μήνες στο σπίτι να βάζει μαξιλάρια. Ναι, αλλά κάποιο δηλαδή έπρεπε να συνεργήσει ο Καραγκιόζης, που λέγεται γιατρός. Ακούστε, αυτό θες να δεχόμαστε. Όχι, δεν θέλω να δεχτείτε αυτό. Όχι. Θέλω τι, να δεχτείτε όμως ότι η κοινωνία μας είναι τόσο συντηρητική. Ναι. Που πολλές φορές καταφεύγει, όπως είναι η παρθενογραφή και το γνωρίζετε. Παρθενογραφή έχουμε να δουν τα μάτια μας 30 χρόνια στα μάτια. Εντάξει, τα δικά σας μάτια. Έλα στο μουσείο, έχω στο ιατρείο να σου δείξω το παρθενοσκόπιο. Συμβαίνει. Τα παλιά χρόνια, ναι. Πότε, πόσο παλιά. Εδώ και 20 χρόνια. Πού. Εδώ και 20 χρόνια. Μιλάμε για 15-20 χρόνια. Θέλω να πω λοιπόν, όπως η παρθενογραφή είναι μια τέτοια πράξη η οποία προέρχεται από όλο αυτόν τον καθοσπρεπισμό της ελληνικής κοινωνίας. Τι πίεση, τι, το πατριαρχικό της οικογένειας και όλα αυτά. Το 81 δεν υπήρχε παρθενογραφή. Ναι. Το ίδιο. Συζητάς για πιο πριν, πολύ πριν. Βέβαια. Μιλάς για το πριν από το 75. Δυστυχώς έχασες, σήμερα. Ήσουν μικρός. Έχασα. Έχασες. Πάμε τώρα σε παρακαλώ σε μια άλλη υπόθεση. Ναι, όχι να τελειώσω για την κυρία. Όχι. Δεν θα την βρίσω. Δεν πρόκειται να την βρίσω. Δεν έχω σκοπό να την βρίσω. Εξαντλείτε. Θέλετε να πω εγώ καλοπροαίρετα. Εγώ σας πιστεύω. Ναι. Πάμε εδώ σε μια περίπτωση η οποία είναι συγκλονιστική. Ναι, μα δεν δέχθηκες προηγουμένως, γι' αυτό επιμένω. Ότι είπαν τα κορίτσια από εκεί ότι λέει ψέματα. Λοιπόν, και βέβαια ψέματα. Και διαψεύδομαι. Ψέματα. Ποτέ δεν έκανε αυτή την πράξη ο κύριος Βλασόπουλος. Κύριος Βλασόπουλος, λοιπόν, ποτέ. Και επιμένουμε σε αυτό και πιστεύουμε ότι είναι θέμα στισήματος. Μισό λεπτό, έτσι πώς το λέτε. Ναι. Άμα αρχίσουν και πέφτουν βροχή οι καταγγελίες. Εδώ είμαστε. Και αυτό λέμε να πάμε και στα δικαστήρια. Να πάει στα δικαστήρια. Ο Βλασόπουλος όχι εμείς. Λοιπόν και να πάμε μάρτυρες όλοι. Διότι ξέρουμε τον άνθρωπο. Εγώ τον ξέρω 34 χρόνια και... Και 30 εμείς τον γνωρίζουμε. Ξέρω την ετοιμότητά του. Ετοιμότερος άνθρωπος δεν υπάρχει. Γνωρίζω τον άνθρωπο Βλασόπουλο. Δεν μπορεί να βγαίνει κάθε κυρία. Και η Τσουλέρ είπε, Τσιλέρ με συγχωρείς, η πρωθυπουργός της Τουρκίας, ότι η Βραχονησίδα είναι δικιά της. Mm-hmm. Λοιπόν, τι θα πει αυτό. Μην πάμε, λοιπόν, μην τα Αμερικανάκια το χάψαν, δεν το χάψαν, γιατί είσαι Αμερικανάκια εδώ, κάτσατε. Τα Αμερικανάκια, δεν κατηγορούμε. Να μην αναγάγουμε το δεν θέμα. Το πιστέψαν στο δικαστήριο της Χάγης. Ας την πάει στο δικαστήριο λοιπόν είναι... και να τα αποδείξει ποιος ανησιολόγος ήταν. Στο δικαστήριο και εμείς μάρτυρες. Κάτι να σου πω. Ποιος ανησιολόγος ήταν, διότι γιατρέ... είναι παράνομο. Επιτρέψτε μου. Λοιπόν, ποια νέα. Αυτή η ίδια είναι παράνομη. Σαφώς είναι και το γνωρίζει. Να σου πω ότι είναι και βλάκας. Ξέρεις γιατί. Μισό λεπτό. Γιατί την παρανομία τη δικιά της την καταγγέλει. Μισό λεπτό. Ήταν σε μία πράξη. Αγαπάτε ένα φίλο σας. Πολύ. Και εγώ αυτό το αντιλαμβάνομαι. Όχι, αγαπάω όλους τους ανθρώπους και εσένα αγαπάω. Είναι σίγουρο αυτό. Είσαι Μακεδόνας, είσαι από τις Σέρες και έχεις άλλη καρδιά. Αλλά όμως, να μην αναγάγουμε το θέμα σε εθνικό και αρχίσουμε όχι να τρέχουμε για τις Βραχονησίδες. Είπα και υπάρχει... ζήτησα συγγνώμη για την κυρία Τσουλέρ που την είπε. Εντάξει. Λοιπόν, ακούστε λοιπόν την Τσουλέρ τώρα και πάμε σε ένα άλλο θέμα πάμε, κατά τη διάρκεια του οποίου θα έχετε πάλι την ευχέρεια να υπερασπιστείτε τον φίλο σας, τον άνθρωπό σας, τον συνεργάτη σας. Για σας το λέω αυτό. Μάλιστα. Και να ακούσουμε τον Μιχάλη τώρα, ο οποίος εδώ ζει ένα οικογενειακό δράμα. Πριν από μερικά χρόνια ο αδερφός του γεννήθηκε σε αυτή την κλινική. Ήτανε πρόωρο παιδί. Έφυγε από την κλινική που το παρακολουθούσε το παιδί αυτό και η σύζυγος του γιατρού, η κυρία Βλασοπούλου που είναι παιδίατρος, και στάλησε μια παιδιατρική κλινική. Και εκεί, μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, του ανακοινώθηκε στον πατέρα του ότι το παιδί πέθανε. Αυτό το παιδί σήμερα το έχουν βρει.
είναι υιοθετημένο από άλλο γιατρό της ιδίας περιοχής, μεγάλο γιατρό, και είχε κάθε λόγο βέβαια να είναι έξαλλος, να βγει από τα ρούχα του. Έκανε μια εκπληκτική έρευνα ο άνθρωπος αυτός, έχει συναντηθεί και με τον γιατρό και θα δούμε πρώτα μια συνάντηση που έγινε, Μιχάλη, μαζί σου και με τον κύριο Βλασόπουλο στο γραφείο του, ήμουν και εγώ εκεί, και αμέσως μετά εδώ να κουβεντιάσουμε. Παιδί, δεν φαίνεται σαν υιοθεσία, όπως προανάφερες. Φαίνεται ότι πέθανε. Φαίνεται ότι πέθανε και είναι εικονική γένα. Ναι, υιοθετήθηκε εντός εισαγωγικών αργότερα. Πάντως βρέθηκε στα χέρια ενός μεγαλογιατρού εδώ στον Πειραιά. Είναι έτσι, δεν είναι? Σίγουρα. Είναι. Πάμε λοιπόν να δούμε αυτή τη συνάντηση. Έγινε στο γραφείο του κυρίου Βλασόπουλου με τον Μιχάλη. Το Μιχάλης δεν είναι πραγματικό του όνομα, διατηρεί για λόγους ευνόητους την ανωνυμία του. Με τον Μιχάλη λοιπόν, εντός εισαγωγικών, και τον γιατρό Βλασόπουλο. Κύριε Βλασόπουλε, θα ήθελα να ξεκαθαρίσουμε από την αρχή ότι αυτή η έρευνα δεν έχει κανένα πολιτικό κίνητρο από πίσω. Και το λέω αυτό γιατί τον τελευταίο καιρό παρατήρησα στις εφημερίδες εδώ τις τοπικές του Πειραιά διάφορα υπονοούμενα. Επειδή λοιπόν κατά καιρούς έχετε ασχοληθεί με τα κοινά, δεν θα ήθελα να περάσει αυτό το μήνυμα προς τα έξω. Ότι μπορεί να υπάρχει μια ίντρικα πολιτική από πίσω που να μας καθοδηγεί και να υπονομεύει εσάς. Το αποδέχομαι. Βεβαίως, όπως είδατε και όπως λέτε, ήδη άρχισε πολιτική εκμετάλλευση. Εντάξει. Βέβαια, αν συμβαίνει κάτι τέτοιο και αν το προσπαθήσουν κάτι τέτοιο, από όποια πλευρά, από όποιον πολιτικό χώρο και αν προέρχεται, να ξέρετε ότι θα μας βρουν αντίθετος. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη δήλωση, γιατί θέλω, εκτός από την ικανοποίηση και αποκατάσταση της αλήθειας που νομίζω πως και εσείς αναζητείτε, να υπάρξει ακριβώς και μια δέσμευση επάνω σε αυτό. Δεν το θέλει ούτε ο Μιχάλης. Όχι, βέβαια. Αυτή η υπόθεση αφορά μονάχα την οικογένειά μου και το αντικείμενο είναι αυτός ο χαμένος αδερφός. Δεν έχει καμία σχέση με το Δήμο του Πειραιά ή με τα πολιτικά του Πειραιά. Απλά εμείς ζητάμε να ξεκαθαρίσει η υπόθεση που αφορά την οικογένειά μου. Ισότι με αφορά, επειδή έχει εμπλακεί το όνομά μου σε δύο τηλεοπτικές εκπομπές, σε δύο τηλεοπτικές συνέχειες, θέλω να ξεκαθαρίσω κάποια πράγματα ευθύς εξ αρχής. Πρώτον, ότι η κλινική που λειτουργούσε τώρα και δεν λειτουργεί ήταν ένα στέκι για πάρα πολλούς συνεργαζομένους γιατρούς οι οποίοι είχαν την ευθύνη και την παρακολούθηση των πελατησών τους. Πρέπει να ήταν 15-20 γιατροί και καμία παρέμβαση ιατρική δεν υπήρχε εκ μέρους του υποφαινομένου. Το μόνο το οποίο παρήχα εγώ στους γιατρούς αυτούς που συνεργαζόταν ήταν η στέγη, η ξενοδοχειακή υποδομή και βεβαίως η νοσηλεία μέσω του προσωπικού του νοσηλευτικού, νοσηλεία την οποία καθόρισαν πάντα οι θεράποντες γιατροί. Ωστόσο, κύριε Βλασόπουλε, η κλινική ήταν δική σας. Είχατε την πλειοψηφία των μετοχών. Θα σας το πω. Ήσταν ο κλινικάρχης. Θα σας το πω. Και επομένως ελέγχατε τους γιατρούς που εργάζονται εδώ πέρα ως προς το δεοντολογικό ηθικό μέρος. Δηλαδή δεν μπορούσε κάποιος να κάνει ατιμίες εδώ μέσα και να μην τον ελέγξετε. Αλίμονο, εκτός και δεν το έπαιρνα χαμπάρι. Γιατί όπως ξέρετε. Άλλο αυτό. Βεβαίως, αλίμονο. Πρέπει να πω ότι οι περισσότερες ή το σύνολο των αρρώστων που νοσηλευόταν από τους συνεργαζομένους γιατρούς ή και από τους εταίρους, γιατί δεν ήμουν ο μοναδικός εταίρος, έφευγαν, έμπαιναν και έφευγαν χωρίς να τις ξέρω. Πάμε τώρα στην ουσία του θέματος που έχει σχέση με τον αδερφό του Μιχάλη, ο οποίος γεννήθηκε εδώ μέσα. Ναι. Με μευτήρα τον γιατρό Λεμπέση. Το γιατρό Λεμπέση, ο κλινικάρχης, είπαμε. Ναι, αφήστε με να τοποθετηθώ και εν συνεχεία. Μισό λεπτό να πούμε δύο πράγματα ακόμα. Και αποδέκτη, όπως φαίνεται εκ των πραγμάτων και από την έρευνα που έχει διενεργήσει ο ίδιος, είναι πολύ γιατρό. Μικρό το μέρος της δικής μας έρευνας, έναν άλλον γιατρό, γνωστό γιατρό εδώ της περιοχής και του Πειραιά. Αναφερόμαστε σε μια κυρία η οποία γέννησε στις 17 Τετάρτου του 1971 η μητέρα του Μιχάλη ένα παιδί πρόωρο αρχής 7ου μήνα ή 7ου μήνα και γέννησε αγόρι δεύτερο το οποίο ήταν 1200 γραμμάρια. Είναι αρχιακά στοιχεία. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι, πέστε μου.
Αυτά τα στοιχεία που γράφονται σε αυτό το βιβλίο είναι βιβλίο εισόδου-εξόδου, έτσι δεν είναι? Βεβαίως, ασθενών. Ναι, το οποίο αναφέρει. Αυτά τα βιβλία δεν τα γράφετε χειρόγραφα εσείς? Τι εννοείτε? Δηλαδή κάποιος που μπαίνει δεν τα... κάποιος ασθενής εισέρχεται στην κλινική. Ασφαλώς. Δεν τα γράφει ο κλινικάρχης, τα γράφει κάποιος υπάλληλος. Ή κάποιος υπάλληλος, αυτά είναι δικά μου πάντως. Αυτά περνούσαν από μένα. Ήρχονται ναι, και ναι, ναι. Γράφονται απλά... από μένα. Αυτά είναι δικά, γράφονται... δικά μου γράμματα. Αυτά είναι δικά μου γράμματα. Τα γράφατε εσείς? Τα έγραφα εγώ, μου τα έφεραν κάτω και τα έγραφα. Μετά από κάποια στοιχεία που σας έφεραν το προσωπικό της κλινικής. Ασφαλώς ναι. Ασφαλώς ναι. Πάντως τα στοιχεία αυτά. Δηλαδή δεν υπήρχε πιθανότητα κάποιος υπάλληλος να χρηματίζεται ή να βάσει κάποιας γνωριμίας. Μισό λεπτό για να σας. Ναι, ναι. Βάσει κάποιας γνωριμίας ή να χρηματίζεται να γράψει πάνω στα χαρτιά που σας έφερνε εσάς κάποια άλλα πράγματα? Κοιτάξτε, πάνω σε, μισό λεπτό να ρωτήσω εγώ πάνω σε αυτό το θέμα. Στο βιβλίο εισόδου-εξόδου. Μάλιστα. Γιατί παρατηρήσει κάτι που είναι έξω μετά από. Μετά τη χθεσινή κουβέντα που είχαμε ναι, ναι. στο γιατί, γραφείο σας. Δηλαδή εδώ αυτό το στοιχείο έχει την ημερομηνία εισόδου, ναι, ναι, ναι. την ημερομηνία εξόδου. Αυτό που δεν φαίνεται σωστό για την οικογένειά μου είναι το βάρος του παιδιού. Ήταν ένα 750 για την ακρίβεια. Η μητέρα μου με βεβαίωσε ότι το παιδί γεννήθηκε ένα 750. Εγώ δεν μπορώ να έχω, αν θέλετε, καμιά άλλη άποψη εκτός από την επίσημη άποψη που είναι καταγεγραμμένη και καταχωρημένη στο επίσημο βιβλίο το οποίο είναι θεωρημένο από την εφορία. Γι' αυτό το λόγο σας ρώτησα ότι αυτά τα στοιχεία που καταγράφεται εκεί σας τα φέρνει κάποιος υπάλληλος της κλινικής που... Δεν υπάρχει καμία περίπτωση, διότι θα μπούμε σε καινούργιες, δηλαδή... αν θέλετε, σε καινούργιες ιστορίες. Γιατί εκτός από αυτό το βιβλίο, θεωρώ... κρατούσατε κάποια άλλα στοιχεία, όχι, κάποια άλλο αρχείο? Τα, ιστορικά τα κρατούσε ο καθένας γιατρός για τον εαυτό της καρτέλες. Λοιπόν, yeah. αυτό είναι το ένα στοιχείο. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι το παιδί, ότι με ευτήρας της μητέρας σας ήταν ο κύριος Λεμπέσης. Το τρίτο στοιχείο, το οποίο νομίζω ότι πρέπει να θεωρηθεί ουσιαστικό, είναι πως το παιδί γεννήθηκε σε μία ώρα περίπου και εν συνεχεία πήγε στην παιδιατρική κλινική Αθηνών. Ο μευτήρας Λεμπέσης, με όλο αυτό το θόρυβο που έγινε τούτες τις μέρες και εφόσον ακούστηκε το όνομά του επανειλημμένα, όπως εσείς οργιστήκατε, αντιδράσατε, επικοινωνήσατε, ήρθατε, μας βρήκατε, σας βρήκαμε κτλ. Πώς όλο αυτό το διάστημα δεν επικοινώνησε μαζί σας? Δεν μπορώ να το ξέρω και σας... αν είναι δυνατόν δώστε μου την ναι. δυνατότητα να μην κρίνω κάποιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν διαφορετικό ουδό και αντιμετωπίζουν διαφορετικά τα πράγματα. Το ερώτημα όμως που θα θέσει τώρα ο τηλεθεατής είναι ότι για λόγους ηθικής τάξης δεν θα έπρεπε να έχει απαντήσει ο κύριος Λεμπέσης για να μην περιέρχεστε εσείς στη δυσχερή θέση να δίνετε εξηγήσεις για κάτι για το οποίο, όπως λέτε, δεν ευθύνεστε. Βεβαίως και σαφώς και θα αποδείξω ότι δεν ευθύνομαι. Ναι. Διότι το μόνο που, αν θέλετε, μέχρι τώρα προκύπτει είναι πως ο κύριος Λεμπέσης έφερε μια γυναίκα την οποία δεν είδα. Καλά, αυτό γέννησε, είναι έτσι. Να μην το επαναλάβουμε. Από εκεί και ο πέρα, κύριος Λεμπέσης παιδί... όμως δεν εμφανίστηκε. Εσείς τον αναζητήσατε? Εγώ τον αναζήτησα και τον παρεκάλεσα να εμφανιστεί, διότι είναι, όπως είπα, θέμα αξιοπρεπίας, αποκαταστάσεως της αξιοπρέπειας και της τιμής και του ήθους και της προσωπικότητας της δουλειάς μου. Από εκεί και πέρα μου είπε ότι το κάνει. Δεν μπορώ, εσείς δεν μπορώ να πω τίποτε. Αναζητήσατε τον μευτήρα? Δεν νομίζω να υπάρχει λόγος να τον αναζητήσουμε τον μευτήρα, γιατί ο μευτήρας άκουσε το όνομά του δύο φορές στην εκπομπή σας και δεν έδωσε σημεία ζωής. Εγώ τον παρεκάλεσα. Δεν ξέρω τι υποδηλώνει αυτή η στάση. Απλά αναφέρθηκε το όνομά του. Εγώ τον, κύριε Μιχάλη. Εγώ και κάτι άλλο, και μία άλλη διευκρίνηση. Ναι. Το παιδί, λοιπόν, φεύγοντας από το μευτήριό σας εδώ, διακομίστηκε στο... στην παιδιατρική κλινική, που από εκεί και πέρα. Η οποία λειτουργεί και σήμερα. Η οποία λειτουργεί, δεν το ξέρω. Αυτό λειτουργεί, δεν λειτουργεί. Είναι Λεμεσού 39-41 στην Αχαρνών. Θυμάμαι. Βεβαίως, είναι κάθετη στην Αχαρνών. Βεβαίως. Και τη οποία πήγε προείσταντο τότε. Αν θυμάμαι καλά, ο κύριος Κασίμος, ο κύριος Γκάρμπουλας, ο κύριος Χιωτίνης και ο κύριος Αθανασιάδης. Οι τέσσερις αυτοί γιατροί. Η κλινική αυτή θα έλεγα πως παρήχε στέγη για όλα τα πρόωρα των περισσωτέρων κλινικών του Λεκανοπεδίου, επειδή το νοσοκομείο των παιδών δεν μπορούσε να ανταποκριθεί. Ποιος ανακοίνωσε λοιπόν στους γονείς σου, Μιχάλη, ότι το παιδί πέθανε? Στους γονείς μου ανακοίνωσε ότι το παιδί πέθανε η παιδιατρική κλινική. Αλλά χωρίς προηγούμενο. Όχι η παιδιατρική κλινική. Ποιος από την παιδιατρική κλινική? Ήταν κάποιος μευτήρας, ήταν μία νοσοκόμα. Ήταν ένας παιδίατρος. Αυτό κάποιος τους πήρε τηλέφωνο μετά τον υποτιθέμενο θάνατο του παιδιού. Φυσιολογικά κάποιος έπρεπε να τους ειδοποιήσει πριν, ή τον κλινικάρχη εδώ, τον κύριο Βλασόπουλο, ή την παιδίατρο, την κυρία Βλασοπούλου,
ή το Λεμπέση. Όταν λες παιδίατρο, κυρία Βλασόπουλου, παιδίατρος, η σύζυγος του κυρίου Βλασόπουλου, παιδίατρος εδώ, παρακολουθούσε το βρέφος. Όσο είναι εδώ. Όσο βρίσκεται εδώ. Συγγνώμη. Το παρακολουθούσε και στην κλινική εκεί. Όχι, όχι, όχι. Απλά φυσιολογικά ένα παιδί όταν γεννιέται είναι υπεύθυνος ομαευθύρας. Τη στιγμή που το αναλαμβάνει κάποιος παιδίατρος. Νομίζω η λογική σειρά είναι αυτή. Ένα λεπτό για να το ξεκαθαρίσουμε και αυτό. Η κυρία Βλασοπούλου ήταν παιδίατρος της κλινικής. Παιδίατρος της κλινικής θα πει ότι έβλεπε τα δεν παιδιά είπαμε, τα, οποία υπήρχαν, συγγνώμη, τα οποία υπήρχαν εδώ σε περίπτωση δε που ο μεευτήρας, ο συνεργαζόμενος, είχε δικό του γιατρό, τότε τα παιδιά τα οποία γεννώνονται εδώ τα έβλεπε ο παιδίατρος του, συμφωνώ, του συνεργαζομένου. Λοιπόν, στην προηγουμένη περίπτωση, ένα λεπτό, με το δικό μας το παιδί, ναι, το εξέτασε η κυρία Βλασοπούλου. Πολύ ωραία και είπε να φύγει για την παιδιατρική κλινική Αθηνών. Μάλιστα. Από εκεί και πέρα τελειώνει η σχέση, μισό λεπτό. Η σχέση της κλινικής. Ναι, της θεωρητικά. Θεωρητικά. Και ουσιαστικά. Μισό λεπτό. Για μας δεν τελειώνει εδώ, γιατί μας είπαν ότι ένα παιδί έχει πεθάνει 25 χρόνια και το βρίσκουμε ζωντανό. Κύριε Μιχάλη, εντάξει, αυτό είναι θέμα το οποίο εσύ θα αναζητήσει, αλλά αυτό που θέλω. Απλά θα τα έχουμε αναφέρει τώρα. Μισό λεπτό. Να τελειώσω αυτό που θέλω. Ο Λεμπέσης, η κυρία Βλασοπούλου. Αφήστε με να ολοκληρώσω. Έφυγε κάποιο παιδί από την κλινική σας και πήγε στην παιδιατρική κλινική Αθηνών. Η παιδίατρος, βεβαίως τους γονείς μου, ότι το παιδί είχε ριάκρας υγείας. Θα κάτσει 10 μέρες στην παιδιατρική κλινική Αθηνών και μετά θα επιστρέψει για την υπόλοιπη ζωή του στο σπίτι μας. Ποια παιδίατρος? Κυρία Βλασοπούλου. Εδώ. Αυτό το παιδί πήγε εκεί. 2 μέρες μετά από τη μεταφορά του στην κλινική, δηλαδή από τη μέρα γεννήσεώς του, χωρίς να ειδοποιήσουν ότι το παιδί πάει καλά, δεν πάει καλά, έχει κάποιο πρόβλημα. Κάποια αναπνευστική ανεπάρκεια, όπως μας δηλώσαν από την παιδιατρική κλινική σήμερα, χωρίς να έχουν επιστοποιητικά, χωρίς να έχουν ιστορικό αρχείο, μας το δήλωσε ο διευθυντής. Και μας υπογράφηκε εν υπόγραφη δήλωση ότι το παιδί μπήκε στις 17, στις 19 πέθανε. Και χωρίς να έχει ιστορικό του βρέφους, μας κάνει μια υπεύθυνη δήλωση το 12 του 95 και λέει ότι αυτό το παιδί πέθανε από αναπνευστική ανεπάρκεια. Και η οικογένειά μου αναρωτιέται και λέει, αυτός ο κύριος μετά από 25 χρόνια μπόρεσε να θυμηθεί την περίπτωση τη δική μας, το παιδί το δικό μας, και από τι πέθανε? Θα μου επιτρέψετε να δω... Άλλο ένα ερώτημα είναι ότι η μητέρα μου έκατσε μέσα στην κλινική σας 5 ημέρες, αν δεν κάνω λάθος. 5 ημέρες. Το παιδί πέθανε τη δεύτερη μέρα από τον τοκετό. Κάποιος, ο Λεμπέσης, η κυρία Βλασοπούλου ή οποιοσδήποτε υπεύθυνος. Έτσι από επαγγελματική ευσυνειδησία δεν αναρωτήθηκε. Αυτό το παιδί έφυγε από την κλινική και ήταν υγιέστατο. Κάνοντας μία απόσταση 10 χιλιόμετρων, γίνεται να πεθάνει χωρίς λόγο, χωρίς αιτία? Λοιπόν, ιατρικός. Ένα παιδί το οποίο είναι στην αρχή του 7ου μήνα.